6 Απριλίου 1941, ώρα 5 και 15 το πρωί. Η γερμανική πολεμική μηχανή επιτίθεται κατά της Ελλάδας. Το σχέδιο είχε τη συνθηματική ονομασία Μαρίτα. Πρόσχημα της επίθεσης ήταν η εκδίωξη των Βρετανών από τα ελληνικά εδάφη, σύμφωνα με τη διακοίνωση που είχε επιδώσει στον Πρωθυπουργό Αλέξανδρο Κοριζή ο Γερμανός πρεσβευτής στην Αθήνα Έρμπαχ, αφού ήδη είχε εκδηλωθεί η επίθεση. Η Μακεδονία και η Θράκη, πρόμαχοι της ελληνικής γης, ορθώνονται και αντιστέκονται. Ο ελληνικός λαός πληροφορείται τη νέα πρόκληση. Από τις 5 και 15 ο εν Βουλγαρία γερμανικός στρατός προσέβαλεν όλος απρόοπτος τα ημέτερα στρατεύματα επί της ελληνοβουλγαρικής μεθορίου. Τα στρατεύματά μας αμήνονται του πατρίου εδάφους. Την ημέρα της επίθεσης, το μεγαλύτερο τμήμα των ελληνικών δυνάμεων πολεμούσε στο αλβανικό μέτωπο, ενώ η κύρια κατεύθυνση της γερμανικής επίθεσης εκδηλώθηκε κυρίως στη γραμμή των οχυρών Μπέλες και Ρούπελ. Τα οχυρά των ελληνοβουλγαρικών συνόρων, οι Στίμπεϊ, Κελκαγιά, Αρπαλούκι, Παλιουριώνες, Ρούπελ, Καρατάς, Λύσε, Πυραμιδοειδές, Εχίνος και Νυμφαία, αντιμετώπισαν επί 4 ημέρες τις υπέρτερες εχθρικές δυνάμεις με απαράμιλο σθένος. Υπέκυψαν μόνον όταν οι θωρακισμένες γερμανικές μεραχίες, προελάβνοντας διαμέσου του μοναστηρίου, διείσδησαν στην κοιλάδα του Αξιού και υπερκέρασαν την αμυντική γραμμή Στριμώνα. Τις πρώτες βραδινές ώρες της 6ης Απριλίου, η ναζιστική θύελλα ξεσπά στον Πειραιά. Η Λουτβάφε βομβαρδίζει αδιακρίτως το λιμάνι και την γύρω περιοχή. Οι εκρήξεις που ακούγονται συγκλονίζουν όλη τη νύχτα το λεκανοπέδιο. Ο Πειραιάς θάβεται στα ερείπια. Η μάχη των οχυρών συνεχίστηκε αμύωτη. Οι υπερασπιστές τους, συνεπαρμένοι από την ιδέα ενός νέου αλβανικού έπους, μάχονται ηρωικά τη γερμανική πολεμική μηχανή. Η αντίσταση στη γερμανική επίθεση ήταν τέτοια που οι αμυνόμενοι απέσπασαν τον σεβασμό των επιτιθεμένων, οι οποίοι στην παράδοση του οχυρού Παλιουριώνες απέδωσαν παραταγμένοι τιμές στους ένδοξους υπερασπιστές του. Ο Χίτλερ σε πανηγυρική συνεδρία του Reichstag διακήρυξε: «Χάριν της ιστορικής δικαιοσύνης είμαι υποχρεωμένος να διαπιστώσω ότι από όλους τους αντιπάλους μας ο Έλληνας στρατιώτης πολέμησε με παράτολμο θάρρος και υψίστη περιφρόνηση προς τον θάνατο. Συνθηκολόγησε τότε μόνον όταν κάθε περαιτέρω αντίσταση απέβαινε μάταιη. Αγωνίστηκε τόσο γενναία που ακόμα και οι εχθροί του τον παραδέχτηκαν».